Βρισκόμαστε μακριά από την Αττική, στην περιοχή του Πελοπείου, στο νομό Ηλίας. Λίγα χιλιόμετρα από την αρχαία Ολυμπία, σε ένα μέρος που χάραζε για δεκαετίες ολόκληρες την οικονομική και εμπορική δραστηριότητα της Πελοποννήσου και ευρύτερα της Ελλάδος. Βρισκόμαστε στο μεγαλύτερο αυτόνομο σταφιδικό οργανισμό που κατασκευάστηκε ποτέ, γνωστό ως Ασσό. Όλη η Πελοπόννησος είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τη σταφίδα, παρότι η καλλιέργειά της ήταν σχετικά περιορισμένη μέχρι την απελευθέρωση του 1830. Από την ίδρυση του νεοελληνικού κράτους, η καλλιέργεια της σταφίδας άρχισε να παίρνει εντυπωσιακές διαστάσεις λόγω της εξωτερικής ζήτησης του προϊόντος στην ευρωπαϊκή αγορά και κυρίως στην αγγλική. Μέχρι το 1860 οι εκτάσεις των σταφιδάμπελων έφταναν τις 150.000 στρέμματα περίπου. Παράλληλα, ο όγκος της παραγωγής δεκαπλασιάστηκε, ακολουθώντας αυξανόμενες εξαγωγές. Έφευγαν τα πλοία γεμάτα σταφίδα από τα λιμάνια της Πελοποννήσου, με προορισμό τις μεγάλες αγορές του εξωτερικού και κυρίως στην Αγγλία. Για τα επόμενα 20 χρόνια περίπου η σταφίδα γίνεται το κυριότερο εξαγωγικό προϊόν του τότε ελληνικού κράτους, ενώ παράλληλα διαμορφώνεται μια νέα κοινωνική αστική τάξη, γνωστή και ως η κοινωνία της σταφίδας. Στα μεγάλα αστικά κέντρα και κυρίως στα λιμάνια που οργανώνουν και ελέγχουν τις εξαγωγές, διαμορφώνονται νέα επαγγέλματα και μάλιστα αρκετά προσοδοφόρα, δηλαδή σταφιδοπαραγωγοί, σταφιδέμποροι, τραπεζίτες, μεσίτες, παραγγελιοδόχοι, ασφαλιστές, δικηγόροι, αλλά και φορτωτές, μαονιέριδες, εργάτες κατασκευής κυβωτίων που ζουν και ευημερούν και πλουτίζουν χάρη στο χρυσάφι της γης, τη σταφίδα. Κατασκευάζονται καινούρια κτίρια, νεοκλασικά μέγαρα, σχολικά κτίρια και αναπτύσσονται πολιτιστικοί σύλλογοι και λέσχες και φτιάχνονται όμορφα εμπορικά καταστήματα. Ο τρόπος ζωής κυρίως των κατοίκων των κομμοπόλεων και των χωριών που εξαρτώντουσαν από το εμπόριο και την καλλιέργεια προσαρμόζεται εύκολα στις νέες αλλαγές που επιφέρει η ευημερία της σταφίδας. Παρακολουθούν θεατρικές παραστάσεις, εισάγουν πολλά και πολύ έξοδα αντικείμενα για τον πλούσιο βίο τους. Η σταφίδα πλέον καθορίζει την καθημερινότητα των εξαρτώμενων πόλεων. Παραδείγματος χάρη, τα δικαστήρια όπως και σήμερα έκλειναν από τον Ιούλιο, δηλαδή την αρχή του τρίγου, έως το Σεπτέμβριο, ενώ το Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο δεν τελούνταν γάμοι λόγω έλλειψης χρόνου για οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα. Στη δεκαετία του 1850 έρχεται η επιδημία της φιλοξήρας, δημιουργώντας τεράστιες καταστροφές στο εξαγώγιμο προϊόν, ενώ λίγα χρόνια αργότερα, το 1877, έχουμε την οικονομική κρίση στην Αγγλία. Την ολοκληρωτική κατάρρευση των τιμών σώζει το μεγάλο άνοιγμα των γαλλικών αγορών τον Οκτώβριο του 1879, αφού η επιδημία της φιλοξήρας μεταφέρθηκε στα γαλλικά αμπέλια. Έτσι, η σταφίδα έγινε πάλι περιζήτητη, επαναφέροντας για όλη την κοινωνία την ευμάρεια και την αισιοδοξία. Στις 3 Φεβρουαρίου του 1883 λειτουργεί η πρώτη γραμμή σιδηροδρόμου στην Ελλάδα, η γραμμή Πύργος-Κατάκολο. Αμέσως μετά ακολουθεί η γραμμή Πειραιάς-Καλαμάτα, η οποία και σύνδεε όλες τις σημαντικότερες εμπορостαφιδοπαραγωγικές πόλεις. Ένα από τα μεγαλύτερα έργα που η δημιουργία του οφείλεται στη σταφίδα είναι η διόρυγα της Κορίνθου. Όμως η πλήρη ανυπαρξία σταφιδικής πολιτικής φέρνει τη μεγάλη σταφιδική κρίση το 1890, όπου καταρρέει όλο το σταφιδικό κράτος, με τους κατοίκους υπό πανικό και πλήρη σύγχυση. Η ευημερία δίνει αποκλειστικά χώρο στην τοκογλυφία και τη μετανάστευση. Οι πληγές της κοινωνίας είναι ανεπανόρθωτες. Μια νέα τάξη πραγμάτων εμφανίζεται, αυτή της βιομηχανοποίησης, με τη δημιουργία πολλών ινοποιείων και ποτοποιείων. Το 1893 ο Χαρίλαος Τρικούπης αναφώνησε «Το δυστυχώς επτοχεύσαμεν». Βασική αιτία της χρεοκοπίας της Ελλάδας ήταν η πτώση του εμπορίου της σταφίδας
Οι έντονες διακυμάνσεις του εμπόριου προκάλεσαν εθνική οικονομική κρίση, με αποτέλεσμα την καθυστέρηση πληρωμής των εξωτερικών χρεών της χώρας μας, καθώς ενός κακού μοίρια έπονται. Τον Αύγουστο του 1925 ιδρύεται ο Αυτόνομος Σταφιδικός Οργανισμός, νομικό πρόσωπο εποπτευόμενο από το ελληνικό δημόσιο, για την προστασία της καλλιέργειας και εμπορίας της κορινθιακής σταφίδας, ο οποίος μέχρι και το Δεκέμβριο του 1997 με νόμο αποφασίστηκε η διάλυσή του. Ο ΑΣΟ ίδρυσε σταφιδοεργοστάσια, η οποία κατασκεύασε αποθήκες που εξακολουθούν μέχρι και σήμερα να σημαδεύουν το τοπίο και να θυμίζουν τα χρόνια της σταφίδας που σφράγισαν την ιστορία της περιοχής και των ανθρώπων της για πάνω από 100 χρόνια, καθορίζοντας καταλυτικά μέχρι και σήμερα την κοινωνική, οικονομική και πολιτική ιστορία της Ελλάδας. Το 1998 ιδρύθηκε η ΣΚΟΣ ΑΣΕ με μετόχους της Ενώσης Γεωργικών Συνεταιρισμών των Περιοχών που παράγεται η σταφίδα, η οποία είναι και ο καθολικός διάδοχος του ΑΣΟ και στην οποία μεταβιβάστηκε το 80% της περιουσίας του. Κατά την περίοδο της κατοχής, όπως και σε όλες τις πλουτοπαραγωγικές περιοχές της Ελλάδας, ο ΑΣΟ δεσμεύτηκε από τις κατοχικές δυνάμεις, με αποτέλεσμα ο πληθυσμός να στερείται από βασικά αγαθά και να λιμοκτώνει από την πείνα. Ο ΑΣΟ του Πελοπείου Ηλίας είναι ο μεγαλύτερος που δημιουργήθηκε και ο πληρέστερος σε υποδομές, αφού πέρα από τη συγκέντρωση σταφίδας από όλο σχεδόν τον νομό Ηλίας, για κάποιο διάστημα ήταν και το μεγαλύτερο εινοποιείο του νομού. Οι υποδομές του περίχαν μηχανήματα και εγκαταστάσεις που τον ξεχώρισαν από τους υπόλοιπους ΑΣΟ, που παρέμειναν απλές αποθήκες για τη συγκέντρωση της σταφίδας. Μετά την εγκατάλειψή του δεν έγινε καμία προσπάθεια για ουσιαστική εκμετάλλευση και ο χώρος παραμένει σε εγκατάλειψη, με τα κτίρια και τις εγκαταστάσεις του να είναι ετοιμόρροπα. Το Πελόπιο είναι μια κοινότητα που δημιουργήθηκε στα μέσα του 14ου αιώνα μετά Χριστόν, με τη δική της λαογραφία, όπου αποτέλεσε και αποτελεί ακόμα ένα κομβικό χώρο για τους κατοίκους της ευρύτερης περιοχής, πολιτιστικά και εμπορικά. Ο ΑΣΟ του Πελοπείου στην κατάσταση που βρίσκεται και σε συνδυασμό με τη λαογραφία της περιοχής και τις μικρές φήμες που τον περιβάλλουν, δημιουργούν την εντύπωση ότι ίσως πρόκειται για ένα χώρο που μπορεί να περιέχει κάτι περίεργο. Μαρτυρίες μιλούν για ανθρώπινα βήματα σε εσωτερικούς χώρους, εκεί που δεν υπάρχει κανείς, και ιστορίες για τον θάνατο 3 εργαζόμενων σε πολύ παλαιότερα χρόνια κατά τα έτη λειτουργίας του ΑΣΟ. Ο χώρος, πέρα από τις ιστορίες και τις μαρτυρίες, συνδυάζει χαρακτηριστικά εγκαταλελειμμένων χώρων με σχεδόν μηδαμινή ανθρώπινη παρουσία κοντά σε κατοικήσιμο περιβάλλον. Όμως δεν ήταν πάντα έτσι. Πριν το σεισμό του 1964, το Πελόπιο περιοριζόταν κυρίως ως οικισμός στην πλαγιά του Λόφου, όπου βρίσκεται η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής. Υπήρχε ένας λαογραφικός μύθος στην ευρύτερη περιοχή, όπου ανέφερε ότι κατά τις βραδινές ώρες και συγκεκριμένες μέρες του χρόνου εμφανιζόντουσαν φώτα να περιφέρονται μέσα στον κάμπο, που έμοιαζαν με μικρές δάδες και φαινόντουσαν από την πλαγιά που βρισκόντουσαν τα σπίτια. Ο σεισμός του 1964 είχε ισκή 6 Ρίχτερ. Πολλά από τα σπίτια δέχτηκαν ανεπανόρθωτες ζημιές, με αποτέλεσμα να κατασκευαστούν καινούργιες κατοικίες, και σιγά σιγά με την πάροδο του χρόνου εξαπλώθηκε η κοινότητα του Πελοπείου, πέρα από τις παλιές γραμμές του τρένου που βρίσκονται ακόμη και σήμερα να περνάνε δίπλα από τον ΑΣΟ. Ο ΑΣΟ σήμερα είναι ένας κενός χώρος που απλά στιγματίζει το τοπίο της κοινότητας. Οι άνθρωποι της περιοχής ζητούν να ξαναβρει κάποιο σκοπό ύπαρξης, ώστε να ξαναπροσφέρει έστω και με άλλη μορφή κοινοφελή έργο προς τους κατοίκους. Ο συνδυασμός των ιστοριών, των φημών,
της ερείπωσης και της λαογραφίας μαζί με την οπτική αισθητική των κτηριακών εγκαταστάσεων δημιουργούν ένα σύνολο συνειρμών και σκέψεων. Κατά τη διάρκεια της ημερήσιας εξερεύνησης, αναδιαστήματα οι χώροι του Ασό, ανάλογα το σημείο που βρισκόμασταν, μας προκαλούσε το συναίσθημα της απομόνωσης, όπου είναι και πολύ λογικό, χωρίς όμως να δημιουργείται η αίσθηση ότι κάτι περίεργο συμβαίνει. Συνεπώς τα ερωτήματα που τίθονται είναι: ο Ασό είναι ένα ενεργό μέρος? Συμβαίνουν φαινόμενα τα οποία γίνονται αισθητά και η αιτία τους είναι στην ύπαρξη οντοτήτων? Είτε αυτές αφορούν εγκλωβισμένες ψυχές ή κακόβουλες οντότητες, ή ακόμα και οντότητες όπως περιγράφονται μέσα στη λαογραφία, κοινοσοστιχιά. Όσο παιδικό και να ακούγεται ή τραβηγμένο, η ανθρώπινη φαντασία έχει προσπαθήσει να δώσει όνομα και υπόσταση σε καταστάσεις οι οποίες φαινομενικά προσδίδουν με τον τρόπο που βιώθηκαν κάτι το ανεξήγητο, ή ακόμα και να δώσει όνομα στην προσπάθεια ερμηνείας ενός φαινομενικά ανεξήγητου βιώματος που είχε σχέση με κάτι περίεργο και αισθητικά εξωπραγματικό, πάντα σε σχέση με την ανθρώπινη αντιληπτική διάσταση του ατόμου που το βίωσε. Το κτίριο που λειτουργούσε ως δικητήριο και οι μεγάλες αποθήκες που χρησιμεύαν για τη συγκέντρωση της σταφίδας είναι σε κατάσταση μη επιτρεπτή για να εισέλθει άνθρωπος. Το διευθυντήριο στο εσωτερικό του έχει καταρρεύσει τελείως και δεν υπάρχουν πατώματα, αφού το υλικό τους ήταν από ξύλο και οι στέγες από τις αποθήκες συγκέντρωσης σταφίδας είναι από κεραμίδια, όπου αναδιαστήματα κάποια από αυτά αποκολλούνται και πέφτουν στο πάτωμα. Η βραδινή έρευνά μας θα διαρκέσει 7 ώρες, από τις 11 το βράδυ μέχρι τις 6 το πρωί. Ξεκινάμε πραγματοποιώντας μια περιήγηση στους χώρους των εγκαταστάσεων του Ασό. Στον χώρο εισερχόμαστε με 5 άτομα της ομάδας μας, εξοπλισμένοι με 2 υπέρυθρες κάμερες και ένα φορητό εγγραφέα ήχου. Μετά και από μία ώρα περιήγησης, αποφασίζουμε να μετακινηθούμε εντός του κάποτε συνεργείου των εγκαταστάσεων του Ασό. Μέχρι στιγμής, τίποτα το αξιοσημείωτο δεν έχει συμβεί. Αν είναι κάποιος εδώ, ας κάνει ένα μικρό χτύπο
ώστε να καταλάβουμε ότι είναι εδώ πέρα. Ότι είναι εδώ, σε αυτό το χώρο εδώ μαζί μας. Ας κάνει ένα χτύπο όπως θα κάνω εγώ τώρα. Είναι κάτι που θα θέλατε να μην το μοιραστείτε μαζί μας? Να πείτε κάτι? Με έναν ήχο, με ένα ναι ή ένα όχι, θα είναι σε εμάς ξεκάθαρο. Υπάρχει μια ιστορία εδώ της τοπικής κοινωνίας ότι κάποιοι άνθρωποι εδώ, όλα αυτά τα χρόνια που δουλεύανε, είχαν χάσει τη ζωή τους σε αυτόν τον χώρο, στον Ασό. Ισχύει? Ναι ή όχι? Είναι καλοπροαίρετη η παρουσία μας εδώ. Θέλετε να φύγουμε? Ενοχλούμε? Έστω ένα σημάδι ότι μας ακούτε, εμάς θα μας καλύψει και θα σας αφήσουμε. Ή αν θέλετε να μείνουμε, μπορείτε να μας το πείτε. Είναι κάτι ή κάποιος εδώ μαζί μας? Αν ναι, να ακουμπήσει αυτήν εκεί τη λευκή συσκευή. Κάθε φορά που θα την ακουμπάει θα είναι ναι στην κάθε μία ερώτηση που θα κάνουμε. Είναι κάτι εδώ μαζί μας? Είναι κάποιος που είτε κάποιος τον έχει επικαλέσει κάποια στιγμή ή που οτιδήποτε βρίσκεται εδώ μαζί μας και θέλει να μας το δείξει? Αν ναι, μπορεί να ακουμπήσει τη λευκή συσκευή, η οποία βρίσκεται εκεί. Αυτός εδώ ο χώρος λεγότανε Ασό, σωστά? Αν ναι, να ακουμπήσει τη λευκή συσκευή. Γνωρίζετε ή ξέρετε αν αυτός ο κάμπος της Πελοποννήσου, εδώ κοντά στον Ασό, παλιότερα είχε εμφανίσεις και υπάρξεις περίεργων οντοτήτων? Αν ναι, επαναλαμβάνω να ακουμπήσει τη λευκή συσκευή. Είναι αλήθεια κάποιες ιστορίες που λέγανε για κάποιες φλόγες, τις οποίες
χωρίς αιτία και λόγο βλέπανε στο παλιό χωριό, από πάνω δηλαδή προς τα κάτω εδώ στον κάμπο. Είναι αλήθεια που μερικοί κάτοικοι τα παλιότερα χρόνια λέγανε ότι είχαν επαφή με νεράιδες? Αν ναι, να ακουμπήσει τη συσκευή. Σε αυτόν εδώ το χώρο υπάρχουν πνεύματα? Υπάρχουν πνευματικές οντότητες σε αυτόν εδώ το χώρο? Ζητάμε μία καθαρή απάντηση. Ερχόμαστε σεβόμενοι το χώρο. Είναι κάποιος ή κάποια εδώ που θα μπορούσε να μας δώσει απαντήσεις στις ερωτήσεις που κάνουμε? Είναι κάποιος εδώ ο οποίος θα ήθελε να πει κάτι που για αυτόν είναι σημαντικό και δεν μπόρεσε να το πει? Είναι κάποιος εδώ ο οποίος χρειάζεται βοήθεια? Αποφασίζουμε να αποχωρήσουμε από το κάποτε συνεργείο και να μετακινηθούμε στον επόμενο χώρο που έχουμε πρόσβαση εντός των εγκαταστάσεων του ΑΣΟ. Αποφασίζουμε να ξεκινήσουμε μία συνεδρία με τη χρήση του ανιχνευτή ηλεκτρομαγνητικών μεταβολών K2. Αν είναι κάτι ή κάποιος εδώ κοντά μαζί μας, μπορεί να πλησιάσει αυτήν τη συσκευή που κρατάω στο αριστερό μου χέρι και θα μας δείξει ότι υπάρχει ή μας βλέπει. Μπορείς να πλησιάσεις αυτήν εδώ τη συσκευή. Είμαστε καλοπροαίρετα εδώ. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να μας φοβάσαι. Και απλά θα μας δείξει την παρουσία σου. Πλησίασε αυτήν εδώ τη συσκευή που κρατάω στο αριστερό μου χέρι. Όποιος είναι εδώ, ας έρθει και ας πλησιάσει το αντικείμενο που κρατάει ο Στάθης στο αριστερό του χέρι και να προσπαθήσει να αναβοσβήσει όσες από τις λιχνίες επιθυμεί. Με αυτόν τον τρόπο δηλώνει την παρουσία του στο χώρο. Δεν κρυβόμαστε από κανέναν, δεν επιθυμούμε να κρύβεται κάποιος από εμάς.
Έχουμε κάποια αντικείμενα στα χέρια μας, τα οποία θα μπορούσε να τα χρησιμοποιήσει για να δηλώσει την παρουσία του. Είμαστε τελείως καλοπροαίρετα εδώ. Πλησίασέ με και αυτή εδώ η συσκευή θα δείξει ότι βρίσκεσαι κοντά μας. Εάν δεν επιθυμείς την παρουσία μας εδώ πέρα και θέλεις να φύγουμε από αυτό το χώρο, αναβόσβησε τις λιχνίες σε αυτή εδώ τη συσκευή. Μπορείς να το ξανακάνεις αυτό το οποίο έκανες. Είμαστε, ξαναλέω, τελείως ειρηνικά, όπως και εγώ, κοντά σε σένα. Έλα κοντά πάλι σε αυτή τη συσκευή όπως έκανες. Μετά και από τη συνεδρία με τον ανιχνευτή ηλεκτρομαγνητικών μεταβολών K2, επιλέγουμε να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία ITC με Spirit Box. Σε αυτή την περίπτωση η ακρόαση του Spirit Box θα γίνεται μέσα από ακουστικά από δύο μέλη της ομάδας μας, με ταυτόχρονη εσωτερική εγγραφή σε ένα φορητό εγγραφέα ήχου. Είναι κάποιος εδώ, ναι ή όχι? Έχεις όνομα? Αν έχεις όνομα, πώς σε λένε? Πες μας το όνομά σου. Πώς σε λένε? Για να ξέρουμε με ποιο μιλάμε. Εμείς σου αναφέραμε τα ονόματά μας. Ανέφερε και εσύ το δικό σου. Μπορείς να επαναλάβεις? Σε αυτό εδώ το μέρος έχουν σκοτωθεί εργαζόμενοι. Ένα απλό ναι ή όχι καθαρά μας είναι αρκετό. Ώστε να μπορούμε να το ακούμε καθαρά. Έχουν πεθάνει εδώ εργαζόμενοι. Έχουν γίνει δυσάρεστα πράγματα σε αυτό το μέρος.
Για το διάστημα που είναι ρυπωμένο το ασώ έχουν γίνει παράνομες πράξεις. Χρησιμοποιείται ο χώρος για κάτι παράνομο. Θα θέλαμε μια καθαρή απάντηση σε αυτό. Ένα ναι ή ένα όχι. Καθαρά. Έχει γίνει κάποιο είδους βασκανία σε αυτό το μέρος. Εμείς εδώ γενικά κινδυνεύουμε. Μπορείς να επαναλάβεις, κινδυνεύουμε. Είναι το κτίριο επικίνδυνο. Μετά και από τη συνεδρία ITC, αποφασίζουμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία περιήγησής μας στο χώρο με τη 3DS κάμερα. Για λόγους ευκρίνειας, χρειάζεται να τονίσουμε ότι η απεικόνιση που μας δίνει η κάμερα τρισδιάστατης άρρωσης του χώρου είναι ανάστροφη. Δηλαδή αυτό που βλέπουμε στην οθόνη αριστερά είναι κανονικά δεξιά και αυτό που βλέπουμε δεξιά είναι κανονικά αριστερά. Αν υπάρχει κάποιος εδώ, ας έρθει και ας εμφανιστεί μπροστά αυτό το αντικείμενο που κρατάω, ώστε να το δούμε μέσα από αυτή την οθόνη για να δείξω ότι είναι εδώ. Τι έχουμε? Ποιος είναι σκελετική εδώ μπροστά. Μπορείς να ξαναεμφανιστείς? Εμφανίσου εδώ μπροστά. Δεν μπορώ να θέλω να διακρίνω το αντικείμενο. Και στο βάθος πάλι πιες μια σκελετική δομή. Κρύβεσαι. Μας αποφεύγεις. Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό, δεν χρειάζεται να φοβάσαι.
Έλα, εμφανίσου κανονικά μπροστά από αυτή τη συσκευή. Να σε δούμε μέσα από αυτή εδώ την οθόνη. Αποφασίζουμε να μετακινηθούμε με την κάμερα τρισδιάστατης απεικόνησης στον επόμενο εσωτερικό χώρο, όπου είχαμε πραγματοποιήσει τη συνεδριάητηση με Spirit Box. Ο συγκεκριμένος χώρος είναι ο ίδιος χώρος που είχαμε τη μικρή ένδειξη ηλεκτρομαγνητικής μεταβολής, όπως μας έδειξε ο ανιχνευτής ηλεκτρομαγνητικών μεταβολών K2. Είναι κάποιος εδώ που μπορεί να εμφανιστεί μπροστά από τη συσκευή που κρατάω στα χέρια μου. Να το δούμε μέσα από αυτή την οθόνη. Οπ. Οπ. Σε είδαμε εμφανιστείς εκεί στο ράφι. Μπορεί να ξαναεμφανιστείς. Εμφανίσου εκεί στα ράφια όπως εμφανίστηκες πριν. Ξαναεμφανίστηκε. Εμφανίσου μπροστά από αυτή τη συσκευή και κάνε νόημα με τα χέρια σου να το δούμε μέσα από αυτή την οθόνη. Σήκωσε τα χέρια σου ψηλά. Κάνε μας νόημα με τα χέρια σου. Σήκωσε τα θόρυβα. Σήκωσε τα χέρια σου ψηλά. Κάνε μας νόημα με τα χέρια σου. Σήκωσε τα. Πηγαίνει από εδώ, από εκεί. Εμφανίσου ξανά και κάνε μας καθαρά με τα χέρια σου νόημα. Σιγά, σιγά, παιδιά. Δύο συμπλατικές δομές. Είναι πάνω από δύο. Είναι πάνω από ένας. Σήκωσε τα χέρια σου ψηλά, καθαρά. Σήκωσε τα τελείως πάνω, να το δούμε. Τα σήκωσε. Καθαρά με τα χέρια σου νόημα.
Σιγά, παιδιά. Δύο συμπλατικές δομές. Είναι πάνω από δύο. Είναι πάνω από ένας. Σήκωσε τα χέρια σου ψηλά, καθαρά. Σήκωσε τα τελείως πάνω, να το δούμε. Τα σήκωσε. Κατά την 7ωρη παραμονή μας εντός των χώρων του Ασό, δεν βιώσαμε κάτι που να προκάλεσε τις αισθήσεις μας. Η ατμόσφαιρα κατά την έρευνά μας ήταν αισθητικά ουδέτερη. Ούτε ακούσαμε βήματα εκεί που δεν ήταν κανείς, ούτε περίεργους θορύβους που υποδηλώνουν κάποια άγνωστη και μυστηριώδης παρουσία. Εάν αποδεχτούμε ότι υπάρχει κάτι, μάλλον προτιμά να λειτουργεί παράλληλα και σιωπηλά, ή δεν μπορεί να δηλώσει την παρουσία του αισθητικά. Αλλά δεν μπορούμε να στεκόμαστε σε πιθανότητες και υποθέσεις. Χρειάζεται κάθε φορά να διαμορφώνουμε και να εξελίσσουμε τον τρόπο προσέγγισης μας. Ο Ασό απέχει αρκετά από το να θεωρηθεί ενεργό μέρος, όπου συμβαίνουν έντονα φαινόμενα που γίνονται αντιληπτά αισθητικά. Είναι ένα εγκαταλελειμμένο σύνολο κτίριων και χώρων, όπου συνδυάζει τα στοιχεία εκείνα όπου έχουν χώροι ερειπωμένοι κοντά σε κατοικημένο περιβάλλον, σε μια περιοχή με βαθιά ιστορία και λογογραφία. Μπορεί σε κάποιο μέρος, μακριά από τα ανθρώπινα βλέμματα και στην αγκαλιά της φύσης, να είναι πιο εύκολο σε μερικά πράγματα να εκδηλώνονται υπό το φως του φεγγαριού.